Αυτό. Κύριε Λουράντο, καλή σας μέρα. Λοιπόν. Καλημέρα σας. Λοιπόν, λέει μια άποψη που την έλεγε. Να σε ρωτήσω κάτι, μισό λεπτό σας παρακαλώ. Παρακαλώ, παρακαλώ. Θα κάτι προηγουμένως. Θέλετε να κάνουμε ανάποδα τη συνέντευξη, δηλαδή. Θα το κάνουμε και μια φορά. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Γιατί ονομάζεται συνέχεια τους βουλευτές αντάρτες. Δηλαδή, όποιος διαφωνεί με το Ματία. Με εισαγωγικά. Σε λέω λόγο. Ακούσαμε. Δεν είναι έτσι. Ο βουλευτής εκπροσωπεί αυτούς που τον ψήφισαν και δεν εκπροσωπεί κόμμα στον κόσμο. Δεν εκπροσωπεί ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας ή του Πασόκ ή του ΣΥΡΙΖΑ. Κατεβαίνουν με την τώρα πάμε σε μεγάλη συζήτηση, κύριε Λουράντο. Δηλαδή, όποιος διαφωνεί, δεν σημαίνει ότι είναι αυτό. Όχι, όχι, δεν, καλά, δεν είναι αυτό. Πάμε σε μεγάλη συζήτηση. Λοιπόν, ελάτε, κύριε Λουράντο, διότι λέει μία άποψη ότι οι φαρμακοποιοί πήραν, το λέγαμε και νωρίτερα, πήραν τα μη συνταγογραφούμενα, αλλά χάσανε τα μαγαζιά τους. Ακούστε, ούτε τα μη συνταγογραφούμενα πήραμε, ούτε τα μαγαζιά. Ξέρετε τι έγινε. Τι έγινε. Θα σας εξηγήσω τι έγινε. Τα μη συνταγογραφούμενα προσωπικά, προσωρινά μάλλον, ναι, δεν μπήκαν στο σούπερ μάρκετ, αλλά μπήκε όλο το φαρμακείο στο σούπερ μάρκετ. Δηλαδή, με λίγα λόγια, έγινε αυτό που δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο. Προσέξτε με, αγαπητοί φίλοι, ναι, αυτό που γίνεται στην Ελλάδα, ναι, να μπαίνουν τα φαρμακεία στο σούπερ μάρκετ, δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο. Και μην μου πείτε για την Αμερική, διότι εκεί θα σας πω ότι υπάρχει το αντίστροφο. Ναι. Υπάρχουν φαρμακεία τα οποία, ναι, με την ευρωστία την οικονομική που απέκτησαν, έγιναν σούπερ μάρκετ φαρμακεία. Δεν μπήκαν τα φαρμακεία στο σούπερ μάρκετ πουθενά. Αυτή τη στιγμή δηλαδή. Δηλαδή τώρα και εσείς έχετε το δικαίωμα να απέχετε περισσότερες άδειες να κάνετε εσείς σούπερ μάρκετ. Γιατί δεν κάνετε. Δεν είναι αυτό. Πώς θα διανυκτερεύει το σούπερ μάρκετ. Θα διανυκτερεύει το σούπερ μάρκετ. Όχι, όχι, θα ξέρονται λογικά. Άρα εσείς θα το κερδίσετε αυτό. Αυτά θα το ξέρουν, παιδιά. Δεν μπορεί τώρα να σε άλλο χώρο. Παιδιά, άρα επομένως θα το έχει ο φαρμακοποιός αυτό το προνόμιο. Ο φαρμακοποιός θα το έχει. Το φαρμακείο ούτω ή άλλω στο σούπερ μάρκετ. Τη μηχανή μου πάνω, αλλά θα σας πω το εξής. Ότι κοιτάξτε, αυτό το περιβάλλον που φροντίζουν να βάλουν στην Ελλάδα, να βάλουν στους Έλληνες πολίτες σχετικά με τα φάρμακα και όχι μόνο με τα φάρμακα. Mm-hmm. Δεν είναι αυτό το περιβάλλον που θέλουν οι Έλληνες. Προσπαθούν να βάλουν ένα περιβάλλον το οποίο δεν μπορεί να ζήσει κανείς κλάδος. Ο ένας κλάδος εναντίον του άλλου, ο κανιβαλισμός στο ύψιστο μεγαλείο του για να κερδίσουν μερικοί. Για να κερδίσουν. Δηλαδή, ποιοι θα κερδίσουν από αυτές τις αλλαγές, κύριε Λουράντο, κατά τη γνώμη σας? Θα κάνω την αντίθετη ερώτηση. Τι θα κερδίσει η Ελλάδα? Όχι, αφήστε την Ελλάδα, κύριε Λουράντο μου, να είμαστε συγκεκριμένοι. Εσείς πιστεύετε ότι αυτές οι αλλαγές δεν είναι προς το συμφέρον το δικό σας? Όχι, όχι, δεν είναι προς το συμφέρον της ελληνικής κοινωνίας. Θα το δούμε αυτό, αν είναι προς το συμφέρον της ελληνικής κοινωνίας. Αυτό θα το αποδείξει η ζωή η ίδια. Εμείς μιλάμε για τον κλάδο σας τώρα. Ποιοι θα ευνοηθούν από αυτές τις αλλαγές, κατά τη γνώμη σας? Εσείς πέστε μου, θα ευνοηθεί ο Έλληνας πολίτης? Έτσι λέει η κυβέρνηση. Αυτό θα το δείξει η ζωή όμως, θα το δούμε. Μισό λεπτό. Η κυβέρνηση λέει ότι το κάνω αυτό για να έχει καλύτερες τιμές ο καταναλωτής. Αυτό θα κρυθεί η κυβέρνηση γι' αυτό. Να σας μιλήσω λοιπόν για την κυβέρνηση, αφού θέλετε. Όχι, δεν θέλω, κύριε Λουράντο. Θέλω να μιλήσετε για τον κλάδο σας. Αφήστε την κυβέρνηση. Για τον κλάδο. Εσείς πολλές φορές οι ίδιοι, όταν ήμουν εκεί και τηλεφωνικά, πολλές φορές που έχουμε βγει, λέτε για το μεγάλο πάρτι των φαρμάκων που έγινε. Ναι, βέβαια. Μην το αρνηθείτε. Όχι, δεν το αρνούμαστε. Λοιπόν, τι έγινε λοιπόν η τωρινή κυβέρνηση? Η τωρινή κυβέρνηση έριξε τα φάρμακα 50% κάτω. Προσέξτε με. Τα φάρμακα εξακολουθούν και κυκλοφορούν στην ελληνική αγορά και μπράβο τους. Και κανείς δεν σκέφτηκε ότι το 50% επιπλέον που τόσο καιρό έπαιρναν κάποιοι από τον ελληνικό λαό και κέρδιζαν εις βάρος του, δεν δόθηκε πουθενά καμία δικαιολογία, καμία αιτιολογία. Δεν έδωσε λόγο κανείς. Και ρωτώ, δύο πράγματα μπορούν να συμβαίνουν. Ή τα φάρμακα αυτά πήραν τιμή πολύ πρόστιχη, ελεηνή και τρισάθλια και κερδίσανε κάτι. Αυτό. Και αυτοί που τις δώσαν ήταν αυτοί που κυβερνούσαν, ναι, τα υπουργεία, γιατί τα υπουργεία δίνουν τις τιμές των φαρμάκων, ή τα φάρμακα σήμερα δεν έπρεπε να κυκλοφορούν, διότι με τις μικρές χαμηλές τιμές δεν μπορούν να βγουν. Εφόσον λοιπόν κυκλοφορούν, θα πρέπει να μας πούνε ποιοι έκαναν το πάρτι. Mm-hmm. Ακούστε, κανείς δεν δίνει λογαριασμό και βάζουν όλοι τους Έλληνες πολίτες να πληρώνουν ακριβές συμμετοχές, λοιπόν, στους φαρμακοποιούς, να δανείσουν στα νεοποιή φάρμακα. Αφήστε στο σήμερα, κύριε Λουράντο, να δούμε με το σήμερα τι αλλάζει. Είναι μια σειρά από αλλαγές, 8, 9, 10 αλλαγές στα φαρμακεία. Και εμείς θέλουμε ως καταναλωτές να μας πείτε τι σημαίνει αυτό και ποιοι κερδίζουν και ποιοι χάνουν από αυτό. Μην πάμε στο παρελθόν, στο πάρτι. Ας τα πούμε. Όχι, γιατί το πάρτι, όταν συμφέρει κάποιος, είναι εις βάρος των φαρμακοποιών καλά. Όχι, κύριε Λουράντο, τα έχουμε συζητήσει. Δεν είναι κακά. Λοιπόν, λέω για να μην χάνουμε χρόνο, τα έχουμε πει αυτά και έχετε δίκιο σε αυτό. Πάμε λοιπόν. Τα μη συμφέρει στα σούπερ μάρκετ ή τα φαρμακεία σούπερ μάρκετ. Αύξηση τεράστια των τιμών των προϊόντων αυτών. Γιατί? Σε όλη την Ευρώπη έχουν αυξηθεί οι τιμές διπλάσιες και τριπλάσιες. Από πού προκύπτει αυτό? Μισό λεπτό, Δημήτρη. Ακούω ένα επιχείρημα, θέλω απάντηση στο επιχείρημα αυτό. Από πού προκύπτει? Ναι, όχι, μισό λεπτό, αφήστε το από πού προκύπτει. Λέω, ακούω ένα επιχείρημα αντίθετο με αυτό που λέτε και θέλω να μου δώσετε μια απάντηση. Υπάρχει λοιπόν το επιχείρημα που λέει το εξής. Ο φαρμακοποιός, εσείς, που έχετε το δικό σας φαρμακείο, θα
παραγγείλετε μεθαύριο, με βάση και την κατανάλωση που έχετε κτλ. Παραγγείλετε 50 κουτιά, ας πούμε, των ντεπών που δεν είναι διαφήμιση, το ξέρουμε όλοι και είναι και απλό φάρμακο. Θα πάρετε λοιπόν 50 κουτιά ντεπών. Θα τα πάρετε, επειδή παραγγείλετε και 50, κάτω από μια συγκεκριμένη τιμή. 70 λέει, λεπτά. 70 λεπτά. Μήπως οδηγηθεί, αν η παραγγελία είναι 500 κουτιά ντεπών, γιατί τα παραγγέλνει ένας επειδή έχει την αλυσίδα, οδηγηθεί να τα πάρει σε χαμηλότερη τιμή, άρα να έχει χαμηλότερη τιμή και στην αγορά. Στα 65 λεπτά. Ας πούμε. Ακούστε με λοιπόν να δείτε. Ναι. Αυτή τη στιγμή, είτε παραγγείλω εγώ 1000 κουτιά, είτε 5000, είτε 10000, είτε 10 κουτιά, η εταιρεία δεν κάνει καμία παραπάνω έκπτωση από το 5% που κάνει. Μάλιστα. Γιατί? Διότι είναι τόσο χαμηλή η τιμή που δεν μπορεί να κάνει έκπτωση. Πότε θα κάνει έκπτωση όμως? Όταν απελευθερωθεί η τιμή και πάει στα 2 και 3 ευρώ, προφανώς και εκεί θα κάνει και 50% έκπτωση για τα 1000 κουτιά. Αλλά τότε, από τα 2 και 3 ευρώ που θα κάνει τον ντεπών, στα σούπερ μάρκετ βεβαίως θα κάνει μεγάλη έκπτωση και θα πουλιέται, ας πούμε, 1,5 ευρώ. Στα φαρμακεία δεν θα κάνει, θα πουλιέται 2 ευρώ. Και αλλά εσάς απελευθερωμένοι, άρα. 15 λεπτά που πουλιέται σήμερα. Ακούστε με. Ναι. Οι εκπτώσεις γίνονται όταν απελευθερωθούν οι τιμές. Γιατί οι εκπτώσεις. Εκεί γίνονται. Στις μεγάλες τιμές πέφτουν οι τιμές μικρές και έτσι γίνονται οι εκπτώσεις. Στις ελάχιστες τιμές που σήμερα υπάρχουν σε όλα τα μισή φάση στην Ελλάδα. Και προσέξτε με, σας ορκίζομαι. Δεν σας λέω ψέματα. Σας μιλάω από καρδιάς. Το ντεπών στην Ελλάδα κάνει 75 λεπτά, σε όλη την Ευρώπη πάνω από 3 ευρώ. Η ασπιρίνη κάνει 1,80, σε όλη την Ευρώπη κάνει πάνω από 4 ευρώ. Προσέξτε με, θα απελευθερωθούν οι τιμές και εκεί θα γίνονται οι μεγάλες εκπτώσεις και τα μεγάλα πανηγύρια. Και ξέρετε γιατί? Γιατί οι ίδιες οι εταιρείες που παράγουν τα φάρμακα που συνταγογραφούνται, παράγουν και τα φάρμακα που δεν συνταγογραφούνται. Και επειδή στα φάρμακα που είπα προηγουμένως γινόταν πάρτι και τώρα πια βεβαίως δεν κερδίζει τίποτα, θέλει η εταιρεία σε να αυτό κερδίζει το καθεστώς που περιγράφει ο κ. Ντουράντος. Σε αυτό το καθεστώς δεν θα μπορούσαν να ανταγωνιστούν τις μεγάλες αλυσίδες, θα βγει χαμένο φαρμακοποιό. Σε αυτό που περιγράφει ο κ. Ντουράντος. Τώρα, αν καταφέρουν να κρατήσουν τις τιμές όλοι ενιαία κάτω. Αυτό προς όλους τους καταναλωτές. Και 5.000 να πάρω κουτιά ντεπών. Ναι. Δεν μου κάνουν έκπτωση παραπάνω. Δεν μπορούν να την κάνουν. Είναι πολύ χαμηλή. Είναι χαμηλή η τιμή. Ναι. Ενώ απελευθερωμένη η τιμή ανεβαίνει προς τα πάνω και μετά γίνει μια έκπτωση. Μικρή έκπτωση αυτή. Θα το δούμε, κύριε Ντουράντο, αυτό στην αγορά. Εγώ θέλω να ρωτήσω τι θα κάνετε με τις κινητοποιήσεις. Γιατί υπάρχει πολύ μεγάλο κόσμο ταλαιπωρείται καθημερινά με ουρές, ηλικιωμένοι ψάχνουν για το φάρμακο. Τι θα γίνει αυτή η κατάσταση? Οποιαδήποτε κινητοποίηση γίνεται οπουδήποτε, υπάρχει μια ταλαιπωρία του κόσμου. Και εσείς όταν κάνετε κινητοποιήσεις, ο κόσμος δεν μαθαίνει τίποτα. Έχουμε μια τηλεόραση. Το φάρμακο είναι φάρμακο. Έχουμε φημερεύοντα, έχουμε διανυκτερεύοντα. Δεν μου πείτε ότι θα πρέπει να κάνουμε κινητοποίηση. Δεν φτάνουν τώρα τα διανυκτερεύοντα, κύριε Ντουράντο. Αν μεταλλεί, θα είχαμε μόνο τα διανυκτερεύοντα, δεν θα είχαμε τόσα φαρμακεία. Δεν φτάνουν. Ο προγραμματισμός ποιος είναι τώρα, δεν έχει σημασία αυτή η κουβέντα κάθε φορά. Ακούστε με. Όταν γίνεται μια κινητοποίηση, απεργική κινητοποίηση, υπάρχουν ασφαλείας. Όχι, πόσο θα κρατήσει, λέω. Πόσο σκέφτεστε να την κρατήσετε? Την Κυριακή γίνεται νόμος του κράτους το πολυνομοσχέδιο. Τι θα γίνει? Έχει νόημα μετά την Κυριακή η κινητοποίηση? Αν έχει νόημα, ακούστε, εγώ πιστεύω το εξής, αγαπητοί μου φίλοι. Παρακαλώ. Ένας νόμος, οποιοδήποτε νόμος και αν ψηφιστεί, θα μπορεί να έρθει με άλλο νόμο. Βεβαίως και μπορούμε. Είτε ψηφιστούν είτε δεν ψηφιστούν, και θα πω κάτι ακόμα για να το ξέρετε. Παρακαλώ. Οποιοσδήποτε βουλευτής ψηφίσει εναντίον, όχι των φαρμακοποιών πλέον, αλλά εμείς το βλέπουμε και δεν το καταλαβαίνετε εσείς, μπορεί ο ελληνικός λαός να μην το καταλαβαίνει τώρα, αλλά θα το δει, εναντίον του ελληνικού λαού, γιατί αυτό συμβαίνει αυτή τη στιγμή, είναι τα μεγάλα συμφέροντα τα οποία έχουν μπει στη μέση, θα έχει να κάνει με 11.000 φαρμακοποιούς, 11.000 φαρμακεία. Και θα σας το λέω γνωρίζοντας ότι αυτό που κάνω ίσως σε κάποιους δεν αρέσει. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Ντουράντο. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Πάμε στο